εντολές. Αυτές θα υπακούτε και να έχετε πιστεί. Και τις διαβάζω αμέσως. Εντολή πρώτη. Ψυχραιμία. Εγώ είμαι ο Κύριος και Θεός σου. Και αντιπρόσωπος μου επί γης είναι ο σεμνός και γενναίος αυτός άνδρας που ανέβηκε στο βουνό και κουβαλάει στα στιβαρά του μπράτσα αυτή την πλάκα με τις 5 εντολές. Δηλαδή εγώ να το εμπεδώσουμε καλά αυτό, παιδιά, γιατί θα επανέλθω. Δεύτερη εντολή. Ουκ επιθυμήσεις τη γυναίκα του πλησίον σου εκτός. Τι εκτός? Εκτός κι αν σε επιθυμείς πρώτη αυτή, οπότε τα πράγματα περιπλέκονται. Σωστό. Εντολή τρίτη. Μη σιάζεις. Από αυτή την εντολή, λέει εδώ, εξαιρείται ο αντιπρόσωπός μου επί γης, αυτός που αναφέραμε στην παράγραφο 1, δηλαδή εγώ. Δεν εξαιρεί άλλον. Όχι, δεν λέει τίποτα. Εντολή τρίτη. Ψευδομαρτυρήσεις κατά το πλησίον σου μαρτυρίαν ψευδή. Εκτός. Και αν σε έχει δανείσει ο Τσιφούτης με 8% το μήνα επιτόκιο, οπότε κάτι πρέπει να κάνεις για να τις καπουλάρεις. Σωστό και αυτό. Σωστό. Τίμα τον πατέρα σου και τη μητέρα σου. Ειδικά δε αν σε χαρτζηλικώνουν σωστά, ξεχνάς τελείως το χάσμα γενεών. Και τέλος, αγάπα των πλησίων σου, ως σε αυτόν, πολλό δε μάλλον αν είναι νόστιμοι γκόμενοι.